Κυρίες και κύριοι, καλημέρα. Βρισκόμαστε στους Δελφούς, τη δεύτερη μέρα του Οικονομικού Φόρουμ των Δελφών. Έχουμε κοντά μας την πρόεδρο του δικτύου, την κυρία Άννα Διαμαντοπούλου. Κυρία Διαμαντοπούλου, καλή σας μέρα. Έχω την αίσθηση ότι η προσπάθεια που κάνετε με το δίκτυο να αναδείξετε πτυχές της ελληνικής κοινωνίας και οικονομίας, στην πραγματικότητα καταδεικνύει ότι το πρόβλημα το οποίο δημιούργησε την οικονομική κρίση στην Ελλάδα δεν είναι οικονομικό, δεν είναι πολιτικό, είναι μάλλον πρωτίστως κοινωνικό. Ποια είναι η άποψή σας? Κοινωνικό ή πολιτισμικό? Υπάρχει ένα πολύ ενδιαφέρον βιβλίο του Δερτιλή για τις 7 χρεοκοπίες, τους 4 εμφυλίους και τους 7 πολέμους που ζήσαμε στα 200 χρόνια του ελληνικού κράτους, που αν το διαβάσει κανείς, που το συνιστώ, βλέπει ότι τα αίτια της κάθε χρεοκοπίας είναι ακριβώς τα ίδια. Δηλαδή, από χρεοκοπία σε χρεοκοπία έχουμε ένα πολιτικό σύστημα το οποίο διχάζεται βαθιά. Μία έντονη λογική εχθρών έξω και μέσα στη χώρα. Ένα τεράστιο κράτος, το οποίο κάθε φορά μεγαλώνει πάρα πολύ, και μία απόλυτη έλλειψη αξιοκρατίας. Αυτό λοιπόν βλέπεις. Από χρεοκοπία σε χρεοκοπία, όλοι οι διεθνείς οργανισμοί να κάνουν τις ίδιες επισημάνσεις. Και εμείς να αναπαράγουμε ακριβώς τα ίδια προβλήματα. Άρα θα συμφωνήσω μαζί σας ότι ζούμε και στο πετσί μας και αυτό που καταλαβαίνουμε είναι την οικονομική κρίση. Αλλά πιο βαθιά, ο λόγος της οικονομικής κρίσης ήταν σε μεγάλο βαθμό, γιατί υπάρχουν βεβαίως και πολλοί άλλοι παράγοντες, ήταν το ότι δεν θελήσαμε ποτέ να αλλάξουμε τον τρόπο που ξεκινήσαμε τη λειτουργία αυτού του κράτους. Άρα τα μνημόνια είναι ενδεχομένως αναγκαία, αλλά όχι και ικανή συνθήκη για να άρουν αυτές τις στρεβλώσεις που μας οδήγησαν εδώ. Είναι ακριβώς έτσι, δεν έχω συμπληρώσει κάτι. Τα μνημόνια είναι μικροί οδικοί χάρτες που εάν είχαν τηρηθεί στη σωστή στιγμή με τον σωστό τρόπο, θα μας δίναν τη δυνατότητα να κάνουμε το δικό μας σχέδιο για την ανάπτυξη. Αυτό το αρνηθήκαμε και φτάσαμε στην απλέον ακραία μορφή άρνησης, χωρίς να υπάρχει καμία πρόταση στη θέση της, νομίζω με τα τελευταία 2 χρόνια. Τα δίπολα έχουν χαρακτηρίσει την πορεία της χώρας σε αυτή την περίοδο, την 7ετή-8ετή της κρίσης. Ένα από αυτά, ίσως το τελευταίο που ακούμε εκτενώς πλέον, αφορά στο εάν η συνθήκη του χρέους είναι ικανή για να οδηγήσει τη χώρα στην ανάπτυξη. Δηλαδή, εάν βελτιώσουμε λίγο την εικόνα και το προφίλ του χρέους, ότι οι επενδυτές θα αντιδράσουν σαν ελαττήριο, έχουμε ακούσει, και γι' αυτό το λόγο θα έχουμε μια ανάπτυξη. Είναι το χρέος τόσο βασικός παράγοντας για να ξεπεράσουμε αυτή την κρίση? Ξέρετε, διαφωνώ απολύτως με οποιαδήποτε προσέγγιση πιστεύει ότι υπάρχει ένα πράγμα που μπορεί να γίνει και που θα σωθούμε. Το πρόβλημα είναι πολυσύνθετο, έχει πολλές διαστάσεις και πρέπει να δουλέψουμε πολύ σε πολλά επίπεδα. Το χρέος είναι ένα από τα προβλήματα. Είναι ένα σοβαρό πρόβλημα, γιατί είναι ένα μεγάλο χρέος και ξέρετε, υπάρχει μια αίσθηση ότι υπάρχει ένα βουνό πάνω από τη χώρα. Αν αρχίσει η ανάπτυξη και αν αρχίσει με γρήγορους ρυθμούς, τότε το χρέος πολύ γρήγορα θα απομειωθεί από μόνο του. Αλλά για να μπορέσει να αρχίσει η ανάπτυξη, πρέπει να γίνει κάτι και με το χρέος. Όλα αυτά έχουν γίνει λίγο σαν την κότα με το αυγό, και αυτό κυρίως γιατί καθυστερούμε πάρα πολύ να πάρουμε αποφάσεις. Θέλω να πω ότι οι καθυστερήσεις όλες ήταν σημαντικές, αλλά αυτό που έγινε το 2015 και αυτό που γίνεται φέτος και που δεν ξέρω αν θα πάει μέχρι τον Ιούνιο με το κλείσιμο της αξιολόγησης, είναι στα όρια του ύποπτου πλέον, γιατί προχωράει τόσο αργά και τι επιπτώσεις μπορεί να έχει στην οικονομία. Μήπως τελικά το δίπολο όμως δεν είναι χρέος ή μη χρέος, δεν είναι ποσοτική χαλάρωση ή όχι ποσοτική χαλάρωση? Μήπως το τελικό δίπολο είναι εάν πολιτισμικά, κοινωνικά και οικονομικά πρέπει να αποφασίσουμε αν θέλουμε να έχουμε εθνικό νόμισμα ή το ευρώ, δηλαδή ένα κοινό νόμισμα το οποίο μας διασφαλίζει την ένταξή μας και την ύπαρξή μας μέσα σε μια μεγαλύτερη κοινότητα η οποία μας δίνει διάφορες δυνατότητες επέκτασης? Επειδή μιλήσατε για το θέμα του διπόλου, θα το έλεγα κάπως διαφορετικά. Εάν δείτε αυτή την ιστορία των ελληνικών χρεοκοπιών, όλες πολιτικά δομούνται πάνω σε ένα βαθύ διχασμό. Δηλαδή είναι εμείς και εσείς, αυτοί και οι άλλοι, οι καλοί και οι κακοί. Αυτό το ζήσαμε ξανά με πάρα πολύ έντονα χαρακτηριστικά από τον τρόπο που μεγάλωσε και διαμορφώθηκε ως κίνημα και ως κόμμα ο ΣΥΡΙΖΑ. Η πρώτη λοιπόν αντίθεση ήταν το μνημόνιο και αντιμνημόνιο. Η δεύτερη αντίθεση, όταν πέρασε αυτό, γιατί οι ίδιοι εφαρμόσαν μνημόνια, είναι το παλιό και το νέο. Τώρα που περνάει και αυτό, γιατί το νέο τι είναι πια? Είναι ο ΣΥΡΙΖΑ το νέο? Είναι ηλικιακό? Είναι θέμα εμφάνισης πρώτη φορά στην πολιτική σκηνή? Γιατί και η Χρυσή Αυγή πρώτη φορά βγήκε τώρα. Και η Ένωση Κεντρών. Και ο ΣΥΡΙΖΑ έχει μια σειρά από στελέχη πολύ μεγάλης ηλικίας. Και ναι, άρα και αυτό καταρρύπτεται, το νέο και το παλιό.
Εγώ δεν είμαι σίγουρη ότι δεν θα προχωρήσουν πάλι σε μια νέα μορφή καλού και κακού διχασμού. Και καθόλου δεν αποκλείω ότι μπορεί αυτό να είναι δραχμή ή ευρώ. Είναι δυνατόν μια χώρα η οποία βρίσκεται ήδη και μάλιστα σε ένα περιβάλλον έντονα παγκοσμιοποιημένο, βρίσκεται ήδη σε έναν τόσο μεγάλο οργανισμό όπως η Ευρωπαϊκή Ένωση και σε μια τόσο μεγάλη νομισματική ένωση που της δίνει ένα ισχυρότατο νόμισμα, να θέλει να αποχωρήσει? Δεν είναι κάπως σαν να κινείσαι σαν τον Σολομό ανάποδα στο ποτάμι? Είναι εγκληματικό και ιδιαίτερα εάν σκεφτούμε ότι η χώρα μας βρίσκεται σε μια γειτονιά η οποία είναι ολοφωτιές, ότι η παγκοσμιοποίηση είναι πια κάτι πολύ ισχυρό και είναι πολύ δύσκολο χώρες που δεν έχουν μάλιστα παραγωγική βάση να σταθούν μόνοι τους, είναι στα όρια της εθνικής προδοσίας και του εγκλήματος. Είναι τόσο βαρύ και τόσο μεγάλο. Θέλω όμως να σας πω τη σκέψη μου. Επειδή βλέπω αυτή την τρομερή καθυστέρηση, η οποία δεν έχει εναλλακτικό σενάριο, ξέρουμε όλοι ότι αυτό οδηγεί σε αδιέξοδο, όμως συνεχίζεται. Την ίδια στιγμή, αυτό το αδιέξοδο μεταφέρεται στον κόσμο με δραματικό τρόπο γιατί αλλάζει η ζωή του. Ο κόσμος αντιδρά όλο και περισσότερο σε αυτό που του σερβίρουν ως εχθρό. Ποιος είναι ο εχθρός? Η Ευρώπη. Βλέπουμε λοιπόν ένα ρεύμα να μεγαλώνει εναντίον της Ευρώπης και εναντίον του ευρώ και μέρος του κυβερνητικού συνασπισμού να το εκφράζει. Πολύ πιθανόν λοιπόν να δουν πλειοψηφικά να μεγαλώνει αυτό και να εκφράσουν κάτι τέτοιο με έναν δημοψηφισματικό τρόπο στις εκλογές. Θα μου πείτε, κάνει σενάρια? Σας θέλω να σας πω ότι ζήσαμε την ιστορία της συνωμοσίας και των σενάριων με του ΣΥΡΙΖΑ και με τους ΑΝΕΛ τόσο πολύ, τόσο βαθιά και με τόσο απόλυτο τρόπο, που είμαστε υποχρεωμένοι και εμείς να σκεφτούμε ποια είναι τα σενάρια που έχουν αυτοί για τη χώρα. Άρα δεν το αποκλείεται ως σενάριο. Εγώ έτσι όπως το βλέπω τώρα μπορώ να φανταστώ ότι μπορεί να γίνει. Συνήθως οι άνθρωποι οι οποίοι ακούν τις αναλύσεις από ανθρώπους οι οποίοι έχουν γνώση όσων λένε, αντιδρούν θεωρώντας ότι και αυτοί αποτελούν μέρος ενός συστήματος το οποίο έχει κάποιο σκοπό. Υπάρχει κάποιο αισιόδοξο μήνυμα που θα μπορούσαμε να περάσουμε στην κοινωνία σε αυτή την κατάσταση που βρίσκεται τώρα η χώρα? Πρώτα απ' όλα να σας πω για το πώς προσλαμβάνει κανείς γενικά τους πολιτικούς, έτσι, που το ζω και το ζούμε και όλοι μας. Είναι τέτοια η απαξίωση του πολιτικού συστήματος συνολικά, που είναι ο μεγαλύτερος κίνδυνος για τη χώρα. Γιατί μια χώρα πάει μπροστά ή πίσω λόγω του πολιτικού της συστήματος. Αυτή είναι η δημοκρατία. Τα κόμματα μας αρέσουν, δεν μας αρέσουν, οι πολιτικοί ας τους αλλάξουμε. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, μια χώρα δεν πάει μπροστά χωρίς αυτό. Έχει γίνει λοιπόν τέτοια η απαξίωση τώρα των πολιτικών, που σοβαρός άνθρωπος δεν αποφασίζει να μπει στην πολιτική. Όσοι έχουν να πούν κάτι ή έχουν να πάνε κόντρα σε αυτό το ρεύμα του λαϊκισμού, πάρα πολύ εύκολα ξεβράζονται από την κοινωνία. Άρα είμαστε μπροστά σε ένα πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα, πώς θα δημιουργηθεί το καινούριο πολιτικό σύστημα που θα μπορέσει να πάει τη χώρα προς τα μπροστά. Και αν θέλετε, γι' αυτό και εγώ συμμετέχω σε αυτή την πρωτοβουλία την ώρα αποφάσεων, που δεν είναι κόμμα, αλλά είναι μια πρωτοβουλία με στόχο να μπορέσει να ξαναστήσει τον προοδευτικό χώρο. Ο συντηρητικός χώρος προσπαθεί να κάνει τη δική του αναδιοργάνωση. Ο προοδευτικός χώρος δεν μπορεί να αφαιθεί στο ΣΥΡΙΖΑ. Θεωρώ λοιπόν ότι η αναδιοργάνωση του προοδευτικού χώρου είναι ένα μεγάλο στίχημα και είναι και ένα αισιόδοξο μήνυμα για να σταθεροποιηθεί το πολιτικό σύστημα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας.